Βιώματα και ανοσταλγικές αναμνήσεις από τη σίδερη Θεσπρωτείας. Ακούγουμε από όλους, γιατί ξαδέρφουν πιο δεν δέχουν λοιπόν. Κουβέντα με τον Πλάτανο. Για το εργαστήρι μίλημα, και μάλιστα προσπάθησα να δώσω εξήγηση γιατί το λέγαν έτσι. Για τον περίπολό του όμως και τον Πλάτανο, που είναι στη μέση, δεν μίλησα και θα προσπαθήσω να το κάνω τώρα. Έτσι και επειδή όσο και να κρίνεις στα πεζούλια και στους τοίχους δεν απολογιώνται, αποφάσισα να πιάσω κουβέντα με τον Πλάτανο. Αυτός τουλάχιστον είναι καταπράσινος, ζωντανός και σοφός από όσα είδε και άκουσε, και επομένως μια κουβέντα μαζί του δεν είναι χαμένος κόπος. Περίμενα λοιπόν ένα βράδυ να κοιμηθεί το χωριό, κατέβηκα μετά στο εργαστήρι, κάθισα κοντά του σε ένα από τα πολλά σκαμιά που βρισκόταν εκεί γύρω και του πέταξα την πρώτη ερώτηση. Πόσο χρονών είσαι? Εμένα ρωτάς, μου απάντησε. Εσένα ποιον άλλο κάνε, βλέπεις κανέναν άλλον εδώ εσύ? Τον παρατήρησα αυστηρά. Όχι, δεν βλέπω, αλλά μου ήρθε απασίζικα που μου έφτιαξε στην κουβέντα, γιατί χρόνια στέκομαι εδώ και κανένας δεν μου κραίνει. Πάνε, έρχονται ή τσουκρίσει από κανέναν. Μεταξύ τους λαμπαλάνε. Πίνουν ρακές, ένα άλλο, εμένα κανένας δεν με ζουβαρτιάζει. Ούτε θυμιέται να μου ρίξει ένα κόμπο νερό. Πώς θα να ζήσουν κατόπιν τούτες οι ψυχές? Και έδειξε τα φύλλα. Ομολογώ ότι δεν περίμενα τέτοια αντίδραση και βιάστηκα να αλλάξει κουβέντα. Εγώ σε ρώτησα πόσο χρόνο είσαι, όχι να μου πεις τα παράπονά σου. Α, δεν σ' αρένει αυτά. Αλλά σαν ότι εσύ είσαι καλύτερος, ένα αγκιό είστε, όλοι μη σκιάζεσαι. Τώρα που θυμάμαι εγώ, πού θυμάμαι πόσο χρονών είμαι? Εκείνα τα χρόνια δεν τα κοιτάγαμε αυτά. 5 απάνω, 5 κάτω,
ποιον τον έτρωγε η συλλογιά, αλλά λέω θα είμαι 70-80, αυτού μέσα, όχι πέρι πάνω. Εν άκουγα τα τελευταία λόγια, θυμήθηκα μια σεβαστή σιδερίτισσα που είχε διαβεί τα 80 και τα οποία είχαν αφήσει τα ίχνη της όλα και στη μνήμη περισσότερο. Τη ρώταγα λοιπόν, «Ω γιαγιά, πόσο χρόνο είσαι?» «Εγώ?» με ρώταγε αυτή για να βρει καιρό να σκεφτεί. Σκέφτονταν, ξανασκέφτονταν και μου απαντούσε, «Είμαι, πώς δεν είμαι, 17, 18, πολύ και παραπάνω. Τι είμαι, τσουπρόλη είμαι? Αν τι μου λογάς μωρέ παιδάκι μου, διαβαίνουν τα έρμα τα χρόνια, για λογάριασε από τότες». «Τι θυμάσαι από τα παλιά?» ξαναρώτησα τον Πλάτανο. «Τι θυμάμαι, τι δεν θυμάμαι να λες, όλα τα θυμάμαι. Θυμάμαι τους χωριανούς όλους με την αράδα. Πώς να μην τους θυμάμαι αφού τους έβλεπα κάθε μέρα από τότε που πιάνανε τα ποδάρια. Στην εκκλησιά να πήγαινα από μπροστά μου πέρναγαν. Στο πιάδι, στο σκολιό, στους λειτουργούς, το ίδιο. Ακόμα και την ώρα της ώρας τους διάβαζαν για το κουλούρι στο ξυλοκρέβατο και τότε τους έβλεπα για τελευταία φορά από εδώ πάνω. Καθώς έβλεπε ότι παρακολουθούσα με ενδιαφέρον όσα έλεγε, πήρε φόρα και δεν σταμάταγε. «Τόσα χρόνια που στέκομαι εδώ στη μέση του χωριού, είδαν τα μάτια μου αλογάριαστα», συνέχισε. «Κίνα τα καμένα τα γλέντια της Πασχαλιάς εδώ γίνονταν και εκείνα παραίκη που ήταν και ο Φτελιάς. Δεν ξέρω τι στραπή τον χτύπησε κι αυτόν και ξεράφηκε από τη ρίζα. Μόρθε, τι να σου πω πως μόρθε. Τον είχα σύντροφο και τα κλονάρια μας πες και έκρουγαν. Άψε τι άκουγαν τα αυτιά μου. Αλήθειες, ψέματα, αστεία, σοβαρά, φωνές, μαλώματα, μη ρωτάς. Κάτω από τα κλονάρια λύνονταν όλα τα προβλήματα του χωριού. Αλλά την άλλη μέρα οι ίδιες συζητήσεις γίνονταν και η ζωή συνεχίζονταν. Τι άκουσα τόσα χρόνια δεν με ολογέται. Αν ήξερα γράμματα θα έγραφα ιστορία ολόκληρη. Αλλά εμείς τον καιρό μας δεν μαθαίναμε για ένα ψηφί, είναι πολύ. Όταν οι άντρες κουβέντιαζαν ήσυχα, χαιρόσουν να τους ακούς. Αλλά όταν έπιαναν κουβέντα για τα κόμματα, εγώ καλός και εσύ αχαμνός, ή όταν έπιναν λίγο ρακί περιπάνω, τότε έφευγαν από το λογαριασμό. Εδώ που καθόμαστε και μέσα στο μαγαζί, δεν πάταγαν ποδάρι τα παιδιά και οι γυναίκες. Μάναχα από ανάγκη ερχόταν αρέντα, να αρπάξουν 2 ψώνια και να φύγουν άκρη-άκρη τον τοίχο με το κεφάλι κατεβασμένο. Έτσι το είχαμε τότε. Μην τυράς τώρα που στο ένα τραπέζι παίζει ξερί ο πατέρας και στο άλλο το παιδί. Εν κατόπι μη λέτε γιατί χάλασε η πλάση.
Συγγραφέας και ήταν αναγνωρισμένος από την εταιρεία Ελλήνων. Ναι, Ελλήνων συγγραφέων. Είπαμε, είμαστε χωριολόγιο. Το είπαμε αυτό. Παναγιώτης Παπασταύρος. Η ελπίδα του Λετρομού. Το χωριό. Μοιάζει με μικρό κοπάδι από μεγάλα κάτασπρα πουλιά, που κυνηγημένο ήρθε και κούρνιασε σε αυτό εδώ το καταπράσινο και απρόσιτο τοπίο. Έτσι όμορφο είναι χτισμένο αυτό το μικρό χωριό, στην πλαγιά του βουνού με τα λίγα σπίτια και τα πολλά ονόματα. Το λένε βουνοπλαγιά, μικροχώρι, ραχούλα, ριζοβούνι. Εκείνο όμως το όνομα που πιότερο του ταιριάζει είναι το χωριό των ξενιτεμένων. Πάνω του απλώνεται παχύ χαλί, το βαθυπράσινο πουρναρόδασος, ζωοδότης και προστάτης από τα γκριζόασπρα απελτικά βράχια που στεφανώνουν την κορφή του βουνού, έτοιμα λες να κατρακυλήσουν και να πέσουν στις κεραμασκεπασμένες στέγες των σπιτιών. Η δημοσιά περνάει εκεί που σμίγει η πλαγιά με τον κάμπο. Λεωφορείο της γραμμής περνάει 1 ή 2 φορές την ημέρα για να φέρει και να πάρει επιβάτες από τη μια περιοχή στην άλλη. Τα δρομολόγια δεν γίνονται πάντα με σιγουριά. Άλλες φορές οι βροχές κάνουν το δρόμο αδιάβατο και άλλοτε το λεωφορείο περιμένει μέρες κάποιον τεχνίτη να το επισκιβάσει. Κεντρικός δρόμος που να οδηγεί στο χωριό δεν υπάρχει. Υπάρχουν όμως στενά δρομάκια στρωμένα με πέτρες, λες φυτεμένες από ανθρώπινα χέρια στο σκληρό βουνίσιο χώμα, τροχισμένες και γυαλιστερές από τις πατημασίες των ανθρώπων και τα πέταλα των αλόγων που τα διαβαίνουν πότε ανηφορίζοντας και πότε κατηφορίζοντας. Η πλαγιά είναι κατάφυτη από σταχτοπράσινες ασφάκες που μάταια προσπαθούν να κρύψουν με τα δύναμα κλαδιά και φύλλα τους τις μύτες των γυμνών βράχων που οι δυνατές βροχές έκαναν να ξεπροβάλλουν μέσα από το κόκκινο στουρναρόχωμα. Πιο αραιά, μικρή και μεγάλη, σκουροπράσινη, φουρναρόθαμνη, ταπεινωμένοι, μάταια πασχίζουν να ορθώσουν τα τρυφερά βλαστάρια τους, να τα κάνουν μπρατσωμένα κλαδιά, να γίνουν έτσι και αυτοί δέντρα περήφανοι σαν τ' άλλα. Προσπάθεια δύσκολη και ακατόρθωτη, μια και τα γίδια στην περιοχή και πολλά είναι και δεν χαμπαρίζουν από τέτοια. Πιο πάνω το τοπίο αλλάζει. Σκίνα, λιγαριές, παλιούργια συναγωνίζονται τις αγριελιές, τις γκορτζές, τα βάτα. Και ακόμη πιο πάνω απλώνονται αμέτρητες υγέρικες αιωνόβιες ελιές. Χρόνια και χρόνια στέκονται εκεί, δίνοντας τον πολύτιμο καρπό τους. Οι κάτοικοι, χωρίς καν να το σκεφτούν, σου απαντούν με σιγουριά. Αυτές εδώ είναι από τον καιρό των ενετών. Αυλές της Σίδερης. Μπράβο. Με ακούτε? Ναι. Αυλές της Σίδερης. Πελιάδρια όπως τα λέμε εδώ. Περνούσε βόλτα η ομορφιά και σκάλωσε σε τούτο το πορτόφυλλο. Μοσχοβολούσε ο τόπος όλος για σεμιά, αγιόκλημα, δαφνόφυλλο. Τα τριαντάφυλλα ολάνυχτα, γαριφαλιές ευωδιαστές στο πλάι και οι μπουκαμβίλια ολάνθιστοι στολίζουν τη Σίδερη στο όμορφο πελιάβρι. Το ωραίο φύλλο απλώνει τα κλαδιά, την ομορφιά των άλλων συμπληρώνει και ο σγουρόφυλλος βασιλικός το χώρο ολόκληρο μυρώνει.
Είναι τα λουλούδια χαρά ευωδιαστή, χάρμα οφθαλμών και της ψυχής βάλσαμο και ευλογία. Μας συντροφεύουν στις εκδηλώσεις της ζωής, σε όλα τα όμορφα, μα και στη δυστυχία. Έτσι είναι όλες οι αυλές της Σίδερης, λακόστρωτες, γεμάτες σαν θυμηρωμένα, φιλόξενα τον μουσαφίρι καρτερούν, τον ταξιδιώτη που έρχεται από τα ξένα. Μα λίγο αδειάζουν οι αυλές, σαν φεύγουν κάποιοι για το μεγάλο τους ταξίδι. Και τα λουλούδια μαραίνονται κι αυτά, δίχως νερό, δίχως φωνές, δίχως παιδιών παιχνίδι. Μα οι σιδερίτες δεν ξεχνούν, λατρεύουν το χωριό τους και από όπου και να βρίσκονται τη Σίδερη στηρίζουν. Περνάει ο Καλαμάς στο ποτάμι. Από αυτό εμπνεύστηκα και έγραψα αυτό το ποίημα. Το ποτάμι που μιλάει. Λίγο να ακούσω. Αν θέλετε λίγο σούλα. Ένα ποτάμι αστραφτερό αδιάκοπα κυλάει. Περνάει κάμπους και βουνά και σιγοτραγουδάει. Σέρνει μαζί του υλικά, πέτρες, χώμα, κλαδάκια και κελαρίζουν τα νερά που μέσα ζουν ψαράκια. Οι τιές σκύβουν στο διάβα του, λούζονται στα νερά του. Πουλιά, νεράιδες, ξωτικά είναι στη συντροφιά του. Βλέπει εικόνες 1002, καθρέφτης η θωριά του και ο κόσμος καθρεφτίζεται με όλη την ομορφιά του. Μα κάποιοι δεν τη σέβονται αυτή την ομορφιά και τη βρωμίζουν και πονούν τα γάργαρα νερά. Και ο ποταμός κυλάει βαρύς και σιγομουρμουρίζει και εκεί που ήταν γάργαρος θολώνει και αφρίζει. Και πληγωμένος σέρνεται στη θάλασσα να πάει, ζορίζεται και ασφικτιά, βαριά παραμιλάει. Γιατί τόσο με πλήγωσε το ανθρώπινο το γένος, τι του έκανα και με χτυπά μαχαριστία και μένος. Εγώ πάντα τους χάριζα όλα μου τα καλούδια και αν αλλάξουν τακτική θα ανθίζουν τα λουλούδια. Γιατί αν εγώ είμαι ξάστερο, οι άνθρωποι κερδίζουν. Τα ζώα και εκείνοι ξεδιξούν και οι κάμποι όλοι καρπίζουν. Αυτά είπε και λάλησε το όμορφο ποταμάκι. Οι άνθρωποι ας συνέλθουνε και ας το σκεφτούν λιγάκι. Λεμονιά. Μια λεμονιά μέσα στην αυλή, στις ξόπορτα στην άκρη, μονάχη της εφήτρωσε, πάσχιζε να ψηλώσει. Μα στο μικρό μας το χωριό, το λιγοστό νεράκι δεν έφτανε για πότισμα, διψούσαν οι ανθρώποι. Η κόρη όμως του σπιτιού, η μοσχαναθρεμένη, τη λεμονιά αγάπησε και φίλη της την κάνει και την ποτίζει στα κρυφά από το μερτικό της. Στάλα το νερό, μήπως και τη μαλώσουν. Η λεμονιά μεγάλωνε και ομορφοστολιζόταν και έβγαζε άνθη και κλαδιά και σιώταν και λυγιόταν. Άνθησαν τα λουλούδια της και όλα μοσχοβολούσαν και μαζευτήκαν μέλισσες τη γύρι να τριγύσουν. Γίναν λεμόνια ζουμερά και μοσχομυρισμένα που οι χωριανοί ζητούσανε να γιατροπορευτούνε. Μεγάλωνε η λεμονιά, μεγάλωνε και η κόρη. Τη λεμονιά της πότιζε μη μαραθεί και σβήσει. Και ήρθε καιρός που έφτασε όμορφο παλικάρι. Την κόρη ερωτεύτηκε, η γυναίκα του τη θέλει. Αρχίζουν γλέντια και χαρές. Το γάμο ετοιμάζουν. Τη λεμονιά λεμονανθούς ευωδιαστούς χαρίζει για να φτιαχτούν πανέμορφα τα στέφανα της κόρης. Τα βλέπει η κόρη
χαίρεται, τη λεμονιά αγκαλιάζει και με συγκίνηση πολύ τάμα βαρύ τη στάζει. Εγώ γλυκιά μου λεμονιά, ποτέ δεν θα ξεχάσω την ξακοστή σου ευωδιά, του ζουμερούς καρπούς σου. Θα στέλνω στάμνες με νερό, όλοι να σε ποτίζουν, να ζεις και να μοσχοβολάς, καρπούς να μας χαρίζεις. Τώρα υπάρχει άφθονο νερό στο χωριό, αλλά λιγόσεψαν οι άνθρωποι. Η λεμονιά όμως συνεχίζει να ζει. Δεν το έχω εκδώσει, δεν ξέρω αν θα το εκδώσω. Είναι για τα παιδιά μου να το διαβάσουν. Ότι κατάγονται και από εδώ. Στο κατάλληλο σημείο το πασάρες. Ακριβώς, στην Λόγια Θανάση. Ο παππούς μου. Είχε φτάσει λοιπόν το Πάσχα του 1990. Ο Αλέκος ο Πάντος, ο παππούς μου, είχε συμπληρώσει το 100ο έτος της ηλικίας του. Τίποτα δεν είναι τυχαίο σε αυτή τη ζωή. Θέλω να σας μιλήσω για τη λέξη πίστη. Δεν έχω συναντήσει ποτέ άλλον άνθρωπο στη ζωή μου που να πιστεύει τόσο δυνατά όπως ο Αλέκος ο Πάντος. Συγκεκριμένα, ο παππούς μου πίστευε στο Θεό και σε ό,τι δίδασκε η Ορθόδοξη Εκκλησία μας. Και μέσα από την πίστη του αυτή αντλούσε όλη τη δύναμή του για τη ζωή, τις πράξεις του, τη στάση του στην κοινωνία και την κατάκτηση των ονείρων του. Τι έκανε λοιπόν ο άνθρωπος αυτός το Πάσχα του 1990. Επειδή κατάλαβε ότι ήταν η τελευταία του χρονιά, τη Μεγάλη Δευτέρα ξάπλωσε στο κρεβάτι του. Τη Μεγάλη Πέμπτη έπεσε σε κόμμα και ξεψύχησε τα μεσάνυχτα της Ανάστασης στις 12 ακριβώς. Ετοίμασε με λίγα λόγια το θάνατό του και εγώ τον καμάρωνα πραγματικά στο φέρετρό του με το γαλήνιο ύφος του και το μεγαλοπρεπές παράστημά του. Την Κυριακή αυτή του Πάσχα ένιωσα να μου δίνει όλη την ψυχή του και μετά την κηδεία του περπάτησα πολλά χιλιόμετρα και σαν να μην πατούσα στη γη, αλλά σαν να πετούσα. Τέτοια ήταν τα ανάμεικτα συναισθήματα που είχα, που δεν έχω ξανανιώσει έτσι ποτέ. Λοιπόν, η Ελβίρα, κορίτσι από το χωριό μας, θα μας διαβάσει ένα ποίημα του Λάγκαρη, πες εσύ όνομα, Σταύρος, του Σταύρου του Λάγκαρη. Και το αφήσαμε τελευταίο την κοπέλα, να μην παρεξηγηθούμε, γιατί το ποίημα λέει πώς ανηφόριζαν όλοι οι αχωγιάτες από κάτω προς τα πάνω να πάνε στο χωριό. Όπως θα ανηφορήσουμε κι εμείς. Αφού πάρουμε δίπλες βέβαια και νερά, έτσι. Πάμε, Ελβίρα μου. Ο ήλιος σε βασίλεψε και σε άλλους τόπους πάει. Με τις χρυσές ακτίνες του τη μέρα χαιρετάει. Οι εργάτες πάβουν τη δουλειά και τα χωράφια αδειάζουν. Πετούν κοπάδια τα πουλιά στα λόγκα που κουρνιάζουν. Οι ζευγολάτες λύσανε τα βόδια από το αλέτρι και ανηφορίζουν στο χωριό βαριά γκομαχώντας. Πέφτει αργά η σκοτεινιά και τα βουνά σκεπάζει και το φεγγάρι από ψηλά χαμογελά στη νύχτα. Τα νυχτοπούλια βγήκανε από τις σχισμές των βράχων και φτερουγίζουν στις πλαγιές με τις πηγολαμπίδες. Κοιμήθηκε η γειτονιά δίπλα στο παραγόνι. Καβάλα με το όνειρο πάει στα περασμένα. Στις ξωτικές του τριγυρνάν στο πέτρινο ταλόνι. Το μπούμπο τον αρχιλιστή όπου πηδάει στο χάος. Τη σκάλα το μακρύκαμπο, τα στοιχειωμένα κάστρα που έλιχνοι τα χτίζουνε και πελεκάν τις πέτρες. Νερά την ανουρίζουνε, πουλιά τις τραγουδάνε. Και ο γρίλος μέσα στις φιλοσιές παίζει με το δοξάρι. Κοιμήθηκε η γειτονιά στο ίδιο προσκεφάλι. Με τη συμπόνια συντροφιά, το γέλιο, την αγάπη που είναι τόσο ακριβά στους χαλεπούς καιρούς μας.